Καλημέρα, τι γίνεται, καλά είστε, καλά, καλά, καλημέρα, καλημέρα. Καλημέρα, τι Η συμμετοχή είναι ο αιμοδότης της δημοκρατίας. Καλό όλες και όλους να πάρουν μέρος στην εκλογική διαδικασία. Να συνεχίσουμε υπεύθυνα μπροστά. Ευχαριστούμε. Πρέπει να πούμε ότι ήταν μια ήπια προεκλογική περίοδος. Εμείς κάναμε ένα έντιμο αγώνα με προτάσεις, με θέσεις, χωρίς ίδρυση. Καλημέρα. Καλημέρα. Χωρίς να δώσουμε τη δυνατότητα σε κάποιους να παραπλανήσουν μέσα από συνθήματα τον λαό. Και πιστεύω ότι αυτή μας η στάση θα ανταμυφθεί από τους πολίτες προκειμένου να πάμε σε μια κανονικότητα, γιατί καταλαβαίνετε ότι στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια επικρατεί ένας ελιτισμός και ένας λαϊκισμός που αυτό δεν ωφελεί και δεν λύνει προβλήματα, δημιουργεί προβλήματα. Άρα λοιπόν εμείς σαν ΠΑΣΟΚ περιμένουμε από τον ελληνικό λαό ένα ισχυρό ποσοστό προκειμένου να επιβάλλουμε κάποιες ρήτρες, προκειμένου να υπάρξει μια κυβέρνηση που θα δώσει λύση στα προβλήματα και όχι μια κυβέρνηση η οποία θα είναι λάφυρο προκειμένου να εξυπηρετούνται οι μέτεροι με πελατειακές σχέσεις και με ό,τι έχουμε δει μέχρι σήμερα. Θέλω να πιστεύω ότι το αποτέλεσμα θα μας δικαιώσει. Σήμερα ψήφισα στο δικό μου εκλογικό κέντρο εδώ στη Σιτία. Θέλω να πω ότι είναι μια μέρα πολύ σημαντική για όλους μας, γιατί σήμερα ο κάθε πολίτης έχει τη δυνατότητα να εκφράσει και να πει τη γνώμη του για το πολίτευμά μας. Ο πολίτης είναι πάρα πολύ σημαντικός, γιατί ο ίδιος αποφασίζει για το τι δημοκρατία θα έχουμε, τι πολίτευμα θα έχουμε, τι κοινωνικό κράτος θα έχουμε, και σήμερα έχει τη δυνατότητα με την ψήφο του να κρίνει αυτούς που μέχρι τώρα μας έχουν κυβερνήσει και να πει αν θέλει να κάνει κάποια αλλαγή. Σε κάθε περίπτωση θέλω να ευχαριστήσω όλους τους πολιτικούς μου αντιπάλους και όλους τους πολιτικούς μου συνυποψήφιους για αυτή την εκλογική διαδικασία που πράγματι ήταν μέσα σε πάρα πολύ καλά πλαίσια. Υπήρχε πολιτικός πολιτισμός που είναι πολύ σημαντικό για να εκφραστεί ο καθένας ελεύθερα. Θέλω να ευχαριστήσω όλους όσους με βοήθησαν στην προσπάθειά μου αυτή, στην υποψηφιότητά μου αυτή, να ευχαριστήσω το κόμμα και τους συντρόφους που με επέλεξαν να είμαι υποψήφια βουλεύτρια για τον νομό Λασιθίου. Καταρχάς, χρόνια πολλά στην Ελένη, στους Κωνσταντίνες, στους Κωνσταντίνους. Σήμερα είναι μια μέρα η οποία μπορεί ο ελληνικός λαός να κάνει την έκπληξη, ενισχύοντας το ΚΚΕ όσο πιο ψηλά. Μπορεί λοιπόν να ανοίξει ο δρόμος και της ελπίδας και του αγώνα, γιατί την επόμενη μέρα πραγματικά ο λαός πρέπει να βρεθεί πιο δυνατός να αντιμετωπίσει, πώς να το πω, εις βάρος του μέτρα τα οποία θα εφαρμοστούν την επόμενη μέρα. Επομένως, όσο πιο δυνατός είναι το ΚΚΕ, τόσο πιο δυνατός θα είναι και ο λαός μας. Άρα αυτό είναι το πραγματικό δίλημα. Καλή δύναμη σε όλους και όλους. Καλημέρα. Έφτασε 21 Μαΐου. Ο κόσμος προσέγγισε στις κάλπες, δημοκρατικά, ήρεμα, όλα κυλούν ομαλά.
Έχω ήδη επισκεφτεί αρκετά εκλογικά τμήματα. Βλέπω ότι υπάρχει ανθρώπινη προσέλευση ήδη, παρόλο που είναι νωρίς. Οπότε αυτό είναι ένα καλό σημάδι. Ελπίζουμε ότι ο κόσμος θα συμμετέχει. Πρέπει να συμμετέχει. Έχουμε μια εκλογική διαδικασία η οποία είναι με την απλή αναλογική. Είναι η πρώτη φορά μετά το 1989 που συμβαίνει αυτό. Προτείνω και προτρέπω τους πολίτες να συμμετέχουν και να στείλουν το μήνυμά τους σε αυτούς που θέλουν να το στείλουν. Πρέπει, θεωρώ, να συμμετέχουμε σε αυτή τη διαδικασία. Μας δίνεται η δυνατότητα. Ο πολίτης έχει τη δύναμη να στείλει το μήνυμα που πρέπει.